Στο σημερινό βίντεο θα ασχοληθούμε μία ακόμη φορά με τα σχολικά βιβλία. Αυτή τη φορά θα εξετάσουμε μία χώρα που πολλοί ίσως να μην περίμεναν, δεδομένου ότι μοιάζει να μην έχει πολλά να μοιραστεί με την Ελλάδα. Η πραγματικότητα όμως είναι πως αυτή η χώρα είναι μία από εκείνες με τις περισσότερες αναφορές. Όπως είδατε και στον τίτλο, μιλάμε φυσικά για την Πολωνία και ετοιμαστείτε να εκπλαγείτε από όλα όσα οι νεαροί Πολωνοί διδάσκονται για την αρχαία αλλά και τη σύγχρονη Ελλάδα. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Πριν απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω το φίλο του καναλιού από την Πολωνία που έκανε τόση πολλή δουλειά και μου έστειλε αναλυτικά φωτογραφίες, κείμενα και μεταφράσεις από τα σχολικά βιβλία της χώρας του. Επιπλέον, να σας πω ότι θα αναλύσουμε μόνο τα βιβλία του Λυκείου, καθώς εκεί παρατηρείται ο κυριότερος όγκος αναφορών. Ξεκινάμε λοιπόν από το βιβλίο της πρώτης Λυκείου. Σε αυτό το βιβλίο, η αρχαία ιστορία της χώρας μας καταλαμβάνει μια ολόκληρη ενότητα. Αυτό μεταφράζεται σε πάνω από 40 ολόκληρες σελίδες. Στο πρώτο κεφάλαιο βρίσκουμε μια εκτενέστατη περιγραφή υπό τον τίτλο «Οι απαρχές του ελληνικού πολιτισμού». Εκεί, μετά από έναν γεωγραφικό προσδιορισμό, βρίσκουμε την εξής ανάλυση. Ο αρχαιότερος ελληνικός πολιτισμός ιδρύθηκε στην Κρήτη. Ονομάζεται Μινωικός από το όνομα του θρυλικού βασιλιά Μίνωα, του δημιουργού της θαλάσσιας δύναμης της Κρήτης. Αυτός ο πολιτισμός κατέρευσε γύρω στο 1200 π.Χ. ως αποτέλεσμα της εισβολής των Αχαιών από την ηπειρωτική Ελλάδα. Οι Αχαιοί δημιούργησαν το Μικηναϊκό πολιτισμό, κύριο κέντρο του οποίου ήταν οι Μικήνες. Επηρέασε σχεδόν ολόκληρο τον ελληνικό κόσμο. Όπως οι Μινωίτες, έτσι και οι Μικηναίοι έκτισαν μεγάλα ανάκτορα. Ο Όμηρος περιέγραψε τις θρυλικές τους πράξεις στα έπι η Ιλιάδα και η Οδύσσεια. Ενώ λίγο πιο κάτω το βιβλίο μας λέει ότι μεταξύ 1200 και 1100 π.Χ. ο Μικηναϊκός πολιτισμός κατέρευσε και οι σκοτεινοί αιώνες ήρθαν. Την περίοδο αυτή, ως αποτέλεσμα της μετανάστευσης, οι έδρες των ελληνικών φυλών εγκαταστάθηκαν στο λεκανοπέδιο του Αιγαίου. Στη συνέχεια η ενότητα προχωράει με το κεφάλαιο υπό τον τίτλο «Ελληνικές πόλεις». Εκεί αναφέρεται επιγραμματικά ο τρόπος λειτουργίας των πόλεων κρατών, ενώ σχετικά με τη μορφή διακυβέρνησης περιγράφεται πως στην αρχή τα ελληνικά κράτη διοικούνταν από βασιλιάδες, ενώ στη συνέχεια από αριστοκράτες. Με την πάροδο του χρόνου, ως αποτέλεσμα της εμφάνισης οπλιτών και της αύξησης του αριθμού των ατόμων που συμμετείχαν στην υπεράσπιση των πόλεων, εισήχθησαν μεταρρυθμίσεις και εκδημοκρατισμός. Ωστόσο, ορισμένοι τύραννοι πήραν επίσης προσωρινά την εξουσία. Ενώ λίγο πιο κάτω είναι σημαντικό να αναφέρουμε πως τα πολωνικά βιβλία τονίζουν την ομοιογένεια όλων των ελληνικών πόλεων κρατών με την εξής προσθήκη. Οι Έλληνες, αν και ζούσαν σε απομακρυσμένες περιοχές, διατήρησαν την αίσθηση της κοινότητας. Τους ένωναν 4 παράγοντες: κοινή καταγωγή από τον θρυλικό Έλληνα, γλώσσα, τόποι λατρείας, καθώς και παραδόσεις και έθιμα. Στη συνέχεια περιγράφεται αναλυτικά ως παράδειγμα ο τρόπος ζωής της αρχαίας Σπάρτης και της αρχαίας Αθήνας. Και όταν λέω αναλυτικά εννοώ με πάσα λεπτομέρεια, τόση που θα ζήλευαν ίσως και τα ελληνικά βιβλία. Περιγράφεται ο τρόπος άσκησης της εξουσίας, της δικαιοσύνης, της διακυβέρνησης και ορισμένα κομβικά ιστορικά σημεία. Έπειτα το βιβλίο μας πηγαίνει στο κεφάλαιο με τίτλο «Η Ελληνοπερσική πόλεμη». Σε αυτό το κεφάλαιο αναλύεται η εκστρατεία των Περσών εναντίον της Ελλάδας και σε ένα σημείο αναγράφεται χαρακτηριστικά ότι το 480 π.Χ. ένας άλλος βασιλιάς της Περσίας πήγε εναντίον των Ελλήνων. Νίκησε τους Έλληνες στη μάχη των Θερμοπυλών, όπου οι Σπαρτιάτες με αρχηγό τον Λεωνίδα έγιναν διάσημοι για την ηρωική τους άμυνα. Το σημείο καμπής του πολέμου ήταν η ναυμαχία της Σαλαμίνας, στην οποία οι Έλληνες νίκησαν τους υπεράριθμους Πέρσες. Σε αυτή τη νίκη συνετέλεσε το σχέδιο του Αθηναίου στρατηγού Θεμιστοκλή και η αποτελεσματικότητα των Ελλήνων στρατιωτών. Στη συνέχεια βρίσκουμε το κεφάλαιο με τίτλο «Η ισχύς και η πτώση της αρχαίας Ελλάδας», όπου περιγράφονται όλα τα ιστορικά γεγονότα μέχρι και το τέλος του Πελοποννησιακού πολέμου. Το κεφάλαιο με τίτλο «Ο πνευματικός κόσμος των αρχαίων Ελλήνων», όπου αναφέρονται όλα τα πνευματικά επιτεύγματα της εποχής, και ύστερα το κεφάλαιο «Η τέχνη και η επιστήμη της αρχαίας Ελλάδος», όπου αναφέρονται ονομαστικά πολλοί αρχαίοι Έλληνες επιστήμονες, φιλόσοφοι κλπ. Στη συνέχεια όμως θα ήθελα να δώσετε βάση στο πώς περιγράφεται η αυτοκρατορία του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Θυμηθείτε εδώ ότι αυτό το κεφάλαιο με τίτλο «Κατακτήσεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου» έρχεται ύστερα από αυτό που μιλάει για την πτώση της αρχαίας Ελλάδας. Στις πρώτες γραμμές λοιπόν αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η Μακεδονία, γειτονική με την Ελλάδα από βορρά, μέχρι τον 4ο αιώνα π.Χ. ήταν μια μικρή χώρα.
διοικούνταν από τους βασιλείς της δυναστείας των Αργιάδων, οι οποίοι είχαν καλές σχέσεις με τους Έλληνες. Ενώ λίγο πιο κάτω, αφού περιγραφεί η εκστρατεία και οι μάχες του Μεγάλου Αλεξάνδρου, αναφέρεται χαρακτηριστικά ότι ο Αλέξανδρος έγινε ο ηγεμόνας της μεγαλύτερης αυτοκρατορίας στην ως τότε υπάρχουσα ιστορία. Ήθελε να βασίσει τη δύναμή του σε μια νέα ελίτ αποτελούμενη από Έλληνες, από Μακεδόνες και Πέρσες. Παρακάτω υπάρχει ένα κεφάλαιο που αφορά αποκλειστικά την Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η Ανατολική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία ξέφυγε από τη μοίρα του δυτικού τμήματος της Αυτοκρατορίας. Το κράτος αυτό αναφέρεται και ως Βυζάντιο ή Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Ωστόσο, οι όροι δεν υπήρχαν στην αρχαιότητα ή στο Μεσαίωνα, αλλά άρχισαν να χρησιμοποιούνται στη νεότερη περίοδο. Προέρχεται από το όνομα της αρχαίας ελληνικής πόλης του Βυζαντίου στο Βόσπορο, στα ερείπια της οποίας ο Μέγας Κωνσταντίνος ίδρυσε την Κωνσταντινούπολη. Οι Βυζαντινοί μέχρι τον 15ο αιώνα αυτοαποκαλούνταν Ρωμαίοι ή Χριστιανοί. Ενώ ανάμεσα στις πολλές περιγραφές σχετικά με αυτό το θέμα βρίσκουμε και το εξής απόσπασμα. Για πολλά χρόνια ο Βυζαντινός πολιτισμός κρίθηκε ότι δεν είχε δημιουργική προσφορά στη μεσαιωνική εποχή. Ωστόσο, το Βυζάντιο υπήρξε για πάνω από 1000 χρόνια και για το μεγαλύτερο μέρος αυτής της περίοδου ήταν το πιο ισχυρό, πλούσιο και πιο πολιτισμένο χριστιανικό κράτος. Επίσης, έπαιξε σημαντικό ρόλο στην καλλιέργεια των αρχαίων παραδόσεων και στη διάδοση του χριστιανισμού. Στη συνέχεια περιγράφεται αναλυτικότατα μια σειρά από γεγονότα και από αυτοκράτορες όπως ο Ιουστινιανός και ο Βασίλειος ο Βουλγαροκτόνος, ενώ το κεφάλαιο, αφού περιγράψει τις σταυροφορίες, τον εκχριστιανισμό των Ρος και το σχίσμα των εκκλησιών, φτάνει ως και τη δημιουργία της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Για τη συνέχεια πάμε στο βιβλίο της Τρίτης Λυκείου, όπου συναντάμε αναφορές σχετικά με την Ελληνική Επανάσταση. Στις πρώτες σελίδες μάλιστα αναφέρεται χαρακτηριστικά πως η θέση των Ελλήνων στο τουρκικό κράτος ήταν ελαφρώς καλύτερη από αυτή των άλλων χριστιανών. Ωστόσο, αν και οι Έλληνες ήταν κάπως προνομιούχοι, εξακολουθούσαν να βιώνουν οικονομική, κοινωνική και πολιτική καταπίεση από τους Τούρκους. Οι συχνές επαφές με τη Δύση και η μνήμη του αρχαίου και βυζαντινού παρελθόντος δημιούργησαν την επιθυμία για τη γέννηση του ελληνικού εθνικού κινήματος, στόχος του οποίου ήταν η ανεξαρτησία από την Τουρκία. Ενώ λίγο παρακάτω αναφέρεται πως τα πρώτα χρόνια των μαχών στην Ελλάδα οι ευρωπαϊκές δυνάμεις, φοβούμενες παραβίαση της τάξης που εγκαθιδρύθηκε στη Βιέννη, ήταν ενάντια στην εξέγερση και κάθε βοήθεια προς τους μαχόμενους Έλληνες. Η κατάσταση άλλαξε το 1827 όταν ο Τσάρος Νικόλαος ο Πρώτος πήρε την απόφαση να στηρίξει τους εξεγερμένους. Ήθελε όχι μόνο να ενισχύσει τη θέση της Ρωσίας στα Βαλκάνια, αλλά και να στηρίξει το ρωσικό εμπόριο της Μαύρης Θάλασσας, το οποίο είχε προβλήματα λόγω του αποκλεισμού των στενών της Τουρκίας. Στη συνέχεια παρουσιάζονται τα γεγονότα των δύο Βαλκανικών πολέμων και φτάνουμε στη Μικρασιατική εκστρατεία, η οποία βέβαια διδάσκεται επιγραμματικά και αναφέρεται πως παρά το πλεονέκτημα του αντιπάλου τους, οι Τούρκοι κατάφεραν να νικήσουν τους Έλληνες που υποστηρίζονταν από την Αντάντ και χάρη στη συμμαχία τους με τη Ρωσία των Μπολσεβίκων να εκαθαρίσουν την ανεξάρτητη Αρμενία. Ο πόλεμος έληξε με την υπογραφή εκεχηρίας και την έναρξη νέων ειρηνευτικών συνομιλιών. Παρακάτω πάμε στο βιβλίο της 4ης τάξης του Λυκείου του Πολωνικού Εκπαιδευτικού Συστήματος, όπου περιγράφεται ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος και η Ελλάδα αναφέρεται απλώς στο πλαίσιο της εξέλιξης των γεγονότων. Παρακάτω όμως υπάρχει επίσης ένα υποκεφάλαιο αφιερωμένο αποκλειστικά στον ελληνικό εμφύλιο πόλεμο. Εκεί αναφέρεται συγκεκριμένα ότι η Ελλάδα ήταν η μόνη ευρωπαϊκή χώρα στην οποία μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου ξέσπασε ανοιχτός εμφύλιος μεταξύ των κομμουνιστικών δυνάμεων και των υπερασπιστών της πρώην κυβέρνησης. Το κομμουνιστικό μέτωπο, συνδεδεμένο με τον ελληνικό λαϊκό απελευθερωτικό στρατό, έγινε αποδεκτό από μεγάλο μέρος της κοινωνίας. Μετά το τέλος του πολέμου προέκυψαν οι πρώτες ένοπλες συγκρούσεις μεταξύ του Ελλάς και ομάδων που υποστήριζαν τη βασιλική εξουσία, αναγνωρισμένη και από τους Άγγλους. Ενώ παρακάτω αναφέρεται πως οι Έλληνες κομμουνιστές που υποστήριζαν τον Στάλιν βρέθηκαν σε μια δύσκολη κατάσταση η οποία επιτάχυνε την ήττα τους. Ως αποτέλεσμα, το 1949 οι μάχες στην Ελλάδα σταμάτησαν και πάνω από 65.000 μέλη των κομματικών μονάδων με τις οικογένειές τους βρήκαν καταφύγιο σε κομμουνιστικές χώρες, εκ των οποίων 14.000 και στην Πολωνία. Και κάπου εδώ οι αναφορές στη χώρα μας σταματούν και έτσι το σημερινό βίντεο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Πείτε μου κι εσείς στα σχόλια πώς κρίνετε τα σχολικά βιβλία της Πολωνίας και φυσικά γράψτε μου ελεύθερα οποιαδήποτε ιδέα για μελλοντικό βίντεο.
Μέχρι τότε μπορείτε να επισκέπτεστε την ιστοσελίδα μας για να βρείτε όλα τα ενδιαφέροντα άρθρα που ανεβάζουμε και να μας βρείτε στα social media ώστε να κρατήσουμε μια πιο άμεση επικοινωνία.